Εδώ η κουβέντα έχει αναψεί, η συζήτηση έχει ουσιαστικά κορυφωθεί, γιατί είμαστε, ξέρετε, στις συζητήσεις που γίνονται πριν στο ξεκίνημα μιας ραδιοφωνικής και τηλεοπτικής κουβέντας και στο τελείωμα μιας ραδιοφωνικής και τηλεοπτικής κουβέντας, γενικά στα μέσα ενημέρωσης, ακόμα και στις συνεντεύξεις για εφημερίδες. Το πριν και το μετά είναι όλο το ζουμί, να ξέρετε, και νομίζω ότι το γνωρίζετε περισσότεροι, γιατί αν μη τι άλλο, είτε με ιδιότητες μπορεί να έχετε ως εκπρόσωποι από τις επαγγελματικές οργανώσεις σας, είτε με ιδιότητες μπορεί να έχετε ως πολιτιστική σύλλογη, είτε ως απλοί πολίτες είτε ως αυτόπτες μάρτυρες, νομίζω ότι έχετε καταλάβει πώς γίνεται η διαδικασία της ενημέρωσης, το κυνήγι το καθημερινό και η προσπάθεια να μεταφέρουμε στον κόσμο και να μεταδίδουμε όλες ανεξαιρέτως τις πληροφορίες για να μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε. Στο στούντιο έχει μόλις καθίσει στο μικρόφωνο σε θέση μάχης είναι ο Θοδωρής ο Νίνος, από τον Δήμο Ρεθύμνου, προκειμένου να συζητήσουμε για την αποχώρηση, μια αποχώρηση που προηγήθηκε πριν δύο μέρες και έχει δημιουργήσει και προκαλέσει τριγμούς και συζητήσεις με μια σειρά δημοσιευμάτων τα οποία φέρνουν σε ερώτηση για το αν και κατά πόσον υπάρχει μια ένταση και μια νευρικότητα στο Δημοτικό Συμβούλιο το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θα τα συζητήσουμε όλα, γιατί πραγματικά είναι ζήτημα η καλή η συνεργασία στις δημοτικές παρατάξεις, αλλά και για την ενημέρωση σχετικά με τα ζητήματα τα οποία είναι σε πρώτη γραμμή αυτή την εποχή στο Ρέθινο. Ωραία. Τέλεια. Εξαιρετικά. Λοιπόν, κύριε Νίνο, καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Καλό μεσημέρι σε όλους. Νομίζω ότι διανύουμε μια εποχή δύσκολη, μια κρίσιμη κατάσταση με ζητήματα πρώτης σημασίας. Δεν είναι ζητήματα που έχουν να κάνουν με έργα οδοποίησης ή κλάδεμα δέντρων, για να γίνω σαφής και να αποφορτιστώ λίγο κι εγώ, γιατί με αυτά που ακούω και βλέπω, πραγματικά, όπως όλος ο κόσμος, δεν είμαστε σε άλλη πόλη, σε αυτή ζούμε. Και εμείς και εσείς. Φτάνουμε στο αμήν, σε καθημερινή βάση πλέον. Mm-hmm. Θέλω να πιάσουμε την κουβέντα σχετικά με την αποχώρησή σας της παράταξης Ρέθινο Αξίζης πριν δύο μέρες, το θυμάμαι σωστά? Ναι, στο Δημοτικό Συμβούλιο της Τετάρτης. Στο Δημοτικό Συμβούλιο της Τετάρτης. Από τι προκλήθηκε και με ποια αφορμή αποφασίστηκε η αποχώρηση? Γιατί όταν φτάνουμε να μιλάμε για οποιαδήποτε παράταξη, μπορεί να ήταν του κυρίου Μαρινάκη, μπορεί να ήταν του κυρίου Μανουσογιαννάκη, μπορεί να ήταν όταν μια παράταξη αποχωρεί από τον διάλογο, πάει να πει ότι έχει φτάσει στο αμήν. Πάει να πει ότι θεωρεί ότι δεν υπάρχει αμοιβαιότητα στην δημοτική διαδικασία. Υποθέτω, ναι. Εγώ με, ναι, το λίγο το μυαλό μου. Όχι, πολύ καλά το έχεις διαβάσει. Φτάσαμε πραγματικά στο πιο υψηλό επίπεδο ανοχής που μπορούσαμε να επιδείξουμε. Απλά να διευκρινίσω ότι η παράταξη αποχώρησε από τη συζήτηση αφού έγινε μάλλον ένας διάλογος και τέθηκαν κάποιες ερωτήσεις, mm-hmm, που πάλι δεν δόθηκαν πιστικές απαντήσεις στο θέμα της συζήτησης για την έγκριση ισολογισμού του νομικού προσώπου κοινωνική μέρημνα και μουσική παιδεία του Δήμου. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό είχε ξαναεισαχθεί στο Συμβούλιο της Τετάρτης μετά από αναβολή στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, διότι είχαμε ζητήσει να προσέλθει ο ορκωτός λογιστής, ο οποίος είχε υπογράψει την έκθεση ελέγχου, πρώτον γιατί δεν μας είχε κοινοποιηθεί και δεύτερον γιατί θέλαμε να υποβάλουμε κάποιες ερωτήσεις. Υπάρχει ένα λεπτό σημείο το οποίο θα εξηγήσει ίσως σε κάποιον που μας ακούει, θα λύσει την απορία γιατί τέτοια επιμονή, ας πούμε, να προσέλθει ο ορκωτός. Την χάνει να είναι ο ίδιος ορκωτός λογιστής, ο οποίος είχε κάνει τους ελέγχους στην ΚΕΔΥΡ, ελέγχει από άποψη ορκωτού, από την οπτική γωνία του ορκωτού, την ΔΕΙΑΡ, το λιμενικό ταμείο και το νομικό πρόσωπο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι εύλογη. Κομβικό το πρόσωπο, βέβαια. Ακριβώς. Είναι εύλογη η απέτησή μας. Αντίπαλη, δεν είναι πλέον παράκληση. Είναι απέτηση να προσέλθει. Και των δημοτών. Να προσέλθει και προσδοκία. Να απαντήσει σε ερωτήσεις. Δημοκρατικά πάντα, με καλή
διάθεση. Είναι η απέτηση της διαφάνειας αυτή, κύριε Νίνο, να προσέλθει το πρόσωπο το οποίο γνωρίζει τις λεπτομέρειες και την συγκρότηση ενός οργανογράμματος, κάποιων στοιχείων που θα μας βοηθήσουν και εμάς να καταλάβουμε πώς συντίθεται, ποια είναι η σύνθεση όλου του σκηνικού, προκειμένου να είμαστε δίκαιοι και αληθινοί και εμείς και εσείς στα συμπεράσματά σας. Η ερώτηση είναι, θα προσέλθει σε μεταγενέστερο χρονόρκωτος ή υπάρχει άρνηση ότι δεν θα προσέλθει? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να προσέλθει. Αυτό ήθελαμε υπάρχει και να αναδείξουμε. Υπάρχει νομικό κόλλημα? Όχι, όχι, δεν υπάρχει κανένα νομικό κόλλημα. Και μάλιστα η δικαιολογία ότι δεν θα προσέλθει. Ο ίδιος ο κύριος Μαρινάκης είχε δεσμευτεί στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι αποσύρεται το θέμα με την λογική να προσέλθει ο Ορκωτός και να υπάρχουν και διευκρινήσεις επί των θεμάτων που είχαν τεθεί για την έκθεσή του. Δεν προσήλθε. Βρίσκεται μια δικαιολογία κάθε φορά κολλήματος, οικογενειακού προβλήματος, δεν ξέρω τι δικαιολογίες έχουν ακουστεί. Πάντως δεν προσέρχεται. Αυτό καταντάει να είναι λίγο υποκριτικό. Ας πούμε ότι δεν θέλουμε να έρθει εδώ ο Ορκωτός και δεν θέλουμε να απαντήσει στις ερωτήσεις σας. Στην ουσία, με έμεσο τρόπο λένε, δεν θέλουμε τη διαφάνεια. Γι' αυτό και στο συγκεκριμένο θέμα, αφού προηγήθηκε αυτός ο διάλογος, αποχωρήσαμε σε ένδειξη διαμαρτυρίας, διότι δεν μπορούμε πλέον να ανεχόμαστε αυτή την συμπεριφορά στο συγκεκριμένο θέμα, και επιστρέψαμε στα καθήκοντά μας αμέσως μόλις συζητήθηκε. Η πλειοψηφία, βέβαια, με την άνεση και οι άλλες παρατάξεις τι είπανε? Καταψήφισαν η αντιπολίτευση, η συμπολίτευση κατά την προσφυλή τακτική της, χωρίς να έχει ιδιαίτερη επαφή με το αντικείμενο, οφείλω να το πω αυτό. Είμαι σίγουρος ότι αν ρωτήσετε την πλειοψηφία των συμβούλων της συμπολίτευσης της Νέας Αντίληψης, δεν νομίζω να είχαν και πολύ μεγάλη εικόνα του τι συζητήθηκε εκείνη την ημέρα, ούτε και δίνουν και ιδιαίτερη σημασία. Αν ο επικεφαλής παράταξης δώσει την κατεύθυνση, πηγαίνουν προς τα εκεί. Μάλιστα. Τώρα άκρητα όμως, άκρητα οι περισσότεροι. Δεν τους σουβαλιάζω όλους, δεν είναι όλοι στην ίδια, δεν ακολουθούν όλη την ίδια μοίρα, τακτική, ναι. Αλλά οι περισσότεροι δυστυχώς είναι σε αυτό το μοτίβο. Θα σας μεταφέρω από το πεζοδρόμιο, γιατί η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να φέρνει σε επαφή και τους εκλεγμένους του Δήμου και της Βουλής. Να διευκρινίσω λίγο κάτι, μου επιτρέπεις? Βεβαίως, βεβαίως. Γιατί μπορεί να ακουστεί λίγο και αλλιώς, όπως, δηλαδή να μην θέλω να το πω έτσι και να ακουστεί αλλιώς. Προσέξτε, δεν εννοώ ότι οι σύμβουλοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι της συμπολίτευσης δεν έχουν την δυνατότητα ή την ικανότητα να κρίνουν. Απλά έχουμε μπει σε μία φάση. Ιστορία υποθέσεων. Όχι. Τι? Δεν υπάρχει ενδιαφέρον πλέον. Αυτό το οποίο είχαμε πει, ότι αυτή η πενταετία φαίνεται ότι θα είναι χαμένη και δυστυχώς επιβεβαιωνόμαστε μέρα με τη μέρα, δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Οι περισσότεροι εξ αυτών έχουν εκδηλώσει την απόφασή τους να μην είναι εκ νέου υποψήφιοι. Έχει χαθεί η φρεσκάδα και η όρεξη η οποία υπήρχε την πρώτη. Κάποιοι εξ αυτών έδωσαν πάρα πολύ χρόνο και δουλειά και τη δεύτερη τετραετία. Τώρα έχουν αποχωρήσει. Εν της πράγμαση δεν είναι εκεί. Μάλιστα. Εντάξει, δεν είναι λόγο δηλαδή ανικανότητας προς Θεού, έτσι, δεν μην ακουστεί κάτι τέτοιο ή να μην βγει κάτι τέτοιο. Δεν έχουν διάθεση πλέον να ασχοληθούν με το θέμα. Έχει χαθεί αυτή η φρεσκάδα, η οποία αυτό προσφέρει, αν μη τι άλλο, και η ανανέωση και η εναλλαγή σε θέσεις ευθύνης. Γιατί είναι πραγματικά πολύ μεγάλο το φορτίο και κουράζει. Βέβαια, βέβαια. Και είναι και η ένταση πάρα πολύ μεγάλη όταν χειρίζεσαι ζητήματα τέτοια. Εγώ θα προσθέσω στη σημερινή μας κουβέντα άλλα δύο ζητήματα που τα θεωρώ εξαιρετικά κρίσιμα. Από το τι λέει ο κόσμος κάτω. Παρακολουθώντας, διαβάζοντας εφημερίδες, ακούγοντας ραδιόφωνα, βλέποντας ακόμα και ρεπορτάζ στα δελτία ειδήσεων για το τι συμβαίνει στο Δήμο του, είναι τελικά δεν υπάρχει ούτε η παραμικρή συνεργασία που υπήρχε της Δημοτικής Αρχής με τις αντιπολιτευτικές παρατάξεις. Δεν υπάρχει κανένα σημείο σύγκλησης. Απλά μπαίνει, ψηφίζει και αποχωρεί, ή αποχωρεί και αντιπολίτευση και έχουμε πέντε μόνες τους παρατάξεις, τέσσερις που μπαίνουν και βγαίνουν χωρίς να υπάρχει κοινή συνεργασία για το καλό της πόλης. Ένα αυτό. Και δεύτερον, επειδή έχω μιλήσει με δημοτικούς συμβούλους και από τη δημοτική παράταξη, όσο παράξενο και αν ακούγεται και αν ξενίζει, δεν χρειάζεται να τους κατογράφω για να αποδεικνύω αυτό που κάνουν όλοι οι δημοσιογράφοι. Μιλάνε με τις πηγές των ρεπορτάζ τους, μου έχουν εκφραστεί, θα το πω, με μεγάλη μου λύπη και φόβη
για επανάληψη, επειδή ουσιαστικά περιγράφουν οι περισσότεροι το ίδιο σκηνικό μιας νευρικής χρονικής περίοδου στο Δήμο χωρίς διάλειμμα. Δεν είναι ότι υπήρξε μια όξυνση πνευμάτων, υπήρξε ένα διάλειμμα, ξανά όξυνση. Υπάρχει μια διαρκής νευρική περίοδο που είναι πολύ στρεσογόνα, χωρίς όμως ανάπαυλα ενδιάμεσα. Πράγμα το οποίο τους φοβίζει, είναι λόγια δημοτικών συμβούλων που το ζουν από μέσα και όχι από μια παράταξη, από όλες. Φοβούνται επανάληψη άτυχων συμπεριφορών όπως το 2015. Δεν είναι δικά μου λόγια, είναι από τις κουβέντες που κάνουμε με τους δημοτικούς συμβούλους. Ότι δεν θέλει πολύ να ξαναξεφύγει το πράγμα. Δεν ξέρω κατά πόσον εσείς που είστε μέσα και το ζείτε και συμμετέχετε στις διαδικασίες θεωρείτε ότι είναι παρατραβηγμένο, αλλά εγώ το ρωτάω για να ξέρω τι παίζει. Ή θεωρείτε ότι μπορεί και να ισχύει. Λοιπόν, υπάρχει μια νευρικότητα η οποία υπάρχει και αιτιολόγηση γιατί υφίσταται αυτή η νευρικότητα. Πρώτον, νομίζω ότι είχε αναδειχθεί το ότι τα τελευταία 2 χρόνια η παρούσα δημοτική αρχή έχει πάει με ρυθμούς όχι απλά χελώνας, έχει τραβήξει χειρόφρενο. Το αναδείξαμε στο τεχνικό πρόγραμμα, το αναδείξαμε σε πάρα πολλές εκφάνσεις του δημοτικού έργου. Συνέχεια βγαίνουν θέματα σοβαρά διαχείρισης με αποκορύφωμα αυτό το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή ο έλεγχος στην ΚΕΔΥΡ. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και στην λειτουργία, αλλά δυστυχώς και στον τρόπο διαχείρισης αφού διαπιστώνεται το πρόβλημα. Και για μένα αυτό είναι και το μείζον. Διότι για να είμαι απόλυτα δίκαιος, το να συμβεί κάτι με κάποιο υπάλληλο μέσα στη διαχείριση και να σου ξεφύγει, έχεις ευθύνη μεν γιατί δεν έχεις φροντίσει να έχεις τον εσωτερικό mm-hmm. έλεγχο που απαιτεί το mm-hmm. και το προβλέπει και η νομοθεσία και αυτό είναι καθαρά πολιτική, καθαρή πολιτική ευθύνη, όμως είναι ακόμα χειρότερο όταν διαπιστώνεις ότι έχει συμβεί κάτι τέτοιο να επιλέγεις τη διαδικασία του σκεπάσματος και όχι το να το αναδεικνύεις ο ίδιος, να λες με παρησία στην κοινωνία ότι εκεί αστοχήσαμε και ότι έχουμε αναλάβει και τα βήματα που πρέπει για να μην επαναληφθεί, αλλά και να αποδοθούν ευθύνες εκεί που πρέπει. Όταν αντί να κάνεις αυτό, που είναι το έντιμο και πολιτικά και νομικά, επιλέγεις την άλλη διαδρομή, έχουμε σοβαρό θέμα. Πολύ σοβαρό θέμα. Και δεν περιμένουμε κανένα πόρισμα να μας πει ότι αυτό το πράγμα έχει συμβεί. Είναι πλέον ξεκάθαρο και αποδεικνύεται δυστυχώς από πολλά πράγματα. Η νευρικότητα λοιπόν οφείλεται σε αυτή την ατυχή επιλογή στην οποία συμπαρασύρθηκε σύσσωμο το σύστημα της νέας αντίληψης. Σύσσωμο. Mm-hmm. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι ο εκνευρισμός πλέον είναι έκδηλος. Δυστυχώς, και οφείλω να ζητήσω ένα συγγνώμη, επειδή είναι αρκετά μεγάλες οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε εντός του Δημοτικού Συμβουλίου και δεν είναι προκλήσεις θετικές, είναι προκλήσεις μειωτικές. Ακούμε φράσεις ότι διολυσθένουμε, ναι. Ακούμε συνέχεια για τις οικογένειές μας, ακούμε επαναλαμβανόμενα. Λοιπόν, όσο πραγματικά όσο και να θέλεις να απέχεις από μια τέτοια συζήτηση, δυστυχώς όλοι έχουμε τα όρια μας ως άνθρωποι. Λογικό είναι. Εγώ έχω πάρει την απόφαση. Την έχω πάρει από καιρό, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να την τηρήσω από ό,τι φαίνεται και εγώ στο ακέραιο. Ναι. Έτσι. Αλλά προσπαθώ ειλικρινά να φύγω από αυτήν τη λογική. Να φύγω τελείως, γιατί μόνο κακό βγάζει. Και όσοι λένε ότι σε ένα καυγά έχουν ευθύνη πάντα και οι δύο, και ας μη φταίει ο ένας, το ότι συμμετέχεις και ανταποδίδεις είναι μια ευθύνη. Λοιπόν, έχω αποφασίσει να την πετάξω από πάνω. Εγώ θα βάλω τα πράγματα στην τάξη τους, όπως θα τα βάζει κάθε δίκαιος άνθρωπος, πιστεύω, και κάθε πολίτης που το ακούει και γνωρίζει, γιατί είναι ανοιχτά τα συμβούλια. Ναι, είναι δεν ανοιχτά, λέμε, βέβαια. Δεν λέμε καμιά. Όλοι πράγμα. Μπορούν να δουν. Δεν βγάζουμε κάτι από το κεφάλι μας. Όχι, όσο και αν θέλουν κάποιοι να μας φέρουν στη θέση των κακών δημοσιογράφων που λένε τα στραβά και δεν λένε τα ίσια. Συγγνώμη, να σας πω κάτι το οποίο έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Όταν μετά την όξυνση στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, βγαίνοντας έξω από την αίθουσα, είπα στον κύριο Μαρινάκη ότι έχουμε πει ότι προσωπικές αναφορές δεν θα κάνουμε. Δεν είναι έντιμο. Ναι. Μου απάντησε, μα πού άκουσες την προσωπική αναφορά.
Πού την άκουσες? Και πραγματικά εκείνη τη στιγμή λέω, μα δεν είμαι στην ίδια αίθουσα μαζί του. Είμαι σε άλλη αίθουσα. Και ειλικρινά πήγα και ξανά άκουσα το ηχητικό του Δημοτικού Συμβουλίου για να δω αν πραγματικά εγώ είμαι εντάξει και εγώ κατάλαβα αυτό που σωστά, κατάλαβα. Ναι. Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι δεν μπορούμε να βρεθούμε στο ίδιο level και να συζητάμε πλέον με τη λογική αυτή. Δεν υπάρχει. Η επιλογή όμως είναι σαφής. Από εδώ και πέρα θα οξύνεται η κατάσταση. Είναι ξεκάθαρο. Ναι, αναμενόμενο. Ο εκνευρισμός είναι έκδηλος. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο πρέπει να ξεκαθαρίσουμε προς πάσα κατεύθυνση είναι ότι δεν μπορεί να είναι ο Θοδωρής ο Νίνος, το Ρέθμινο Αξίζης, ο Ανδρουλάκης, ο Μανουσογιάννης, όλες οι δημοτικές παρατάξεις καλές αντιπολιτευτικές παρατάξεις, όταν συμφωνούν με μια πρωτοβουλία ή με μια εισήγηση είτε υπηρεσιακή είτε πολιτική, και να είναι σε φάση διολίσθησης όταν έχουν πολιτική διαφορετική άποψη. Αυτό το πράγμα είναι στα όρια της δημοκρατικής νομιμότητας. Δηλαδή πραγματικά αισθάνομαι ότι ζω μέρες που δεν τις έχουμε ζήσει εμείς, η γενιά η δική μας. Δεν τις έχουμε ζήσει. Το να μη συμφωνείς με τον άλλο, ναι, είναι δημοκρατικό, είναι υγεία. Προφανώς πρέπει στα πλαίσια του ευπρεπούς διαλόγου και της συζήτησης. Νομίζω, και εκεί πραγματικά είμαι ανοιχτός σε κάθε κριτική και συζήτηση, εάν κάποιος θεωρεί ότι ξεπερνάμε αυτό το όριο της ευπρέπειας στις τοποθετήσεις μας και στον διάλογο τον οποίο διεξάγουμε εντός του Δημοτικού Συμβουλίου, είμαστε ανοιχτοί και προς διόρθωση και προς παρατηρήσεις και προς όλα. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ σε καμία περίπτωση ότι δεν μπορούμε να διατυπώνουμε μία διαφορετική άποψη που έχουμε. Όχι, αυτό είναι σε θέματα. Ο πλουραλισμός. Όχι μόνο ο πλουραλισμός, είναι, και η πολυφωνία. Η δουλειά μας. Η μπορεί να είναι άχαρη. Είναι θεμέλιο της δημοκρατίας. Είναι άχαρη αυτή την πενταετία. Η πολυφωνία είναι απαραίτητη. Είναι must. Πρέπει να διαφυλάσσεται. Μια υγιής δημοτική αρχή πάντως, και εκεί θέλω να καταλήξω για να δώσω και το στίγμα της επόμενης μέρας, μια υγιής δημοτική αρχή θα ήταν, κατά την άποψή μου, και έτσι σκοπεύω να λειτουργήσουμε, έτσι σκοπεύουμε να λειτουργήσουμε εμείς αν βρεθούμε σε αυτή τη θέση, να διορθώνει τα κακοσκήμενά της από μια τέτοια παραγωγική αντιπολίτευση. Αυτό νομίζω είναι ο στόχος του συστήματος. Αυτή είναι η δομή. Και όχι να το πετάμε στο διάλογο. Θα σας μεταφέρω το σχόλιο του Στράτου από την Καλυθέα, ο οποίος μου γράφει, γιατί εδώ κάνουμε την εκπομπή, την κάνουμε μαζί με τους ακροατές μας, όπου και αν βρίσκονται, και ξέρετε, τα social media, με τα Facebook, με τα link, με όλα αυτά, το Messenger, τα έχουν κάνει απευθείας να θέλουν να πουν κάτι, και εξαρτάται από τη διακριτική ευχέρεια του κάθε ραδιοφώνου που δεν φοβάται να διαταράξει ισορροπίες για να τα λέει στον αέρα ανοιχτά. Εδώ τα λέμε όλα, είναι ο τίτλος μας, οπότε δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λέει ο Στράτος ότι για την φράση σας σε ένα καυγά, σε μια αντιδική, έχουν και οι δύο ευθύνη. Προσθέτει και διευκρινίζει ότι άλλος έχει την πρωτεύουσα ευθύνη και άλλος τη δευτερεύουσα ευθύνη. Τώρα δεν ξέρω τι εννοεί ακριβώς. Εγώ καταλαβαίνω τι εννοεί, αλλά παρά το ότι μπορεί να θεωρεί ότι έχω τη δευτερεύουσα ή τέλος πάντων να μην ξεκινάει από μένα, πραγματικά θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω. Είναι δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο. Όποιος βλέπει τα δημοτικά συμβούλια θα καταλάβει τι εννοώ. Είναι πραγματικά δύσκολο. Μερικές φορές αισθάνεσαι ότι βιώνεις ένα παράλληλο σύμπαν. Θα πάμε. Αλλιώς βιώνεις την πραγματικότητα έξω, αλλιώς την αντιλαμβάνονται αυτοί μέσα. Έχω υπερβεί το χρόνο μας για τις διαφημίσεις. Δεν θα με ένοιαζε αν ήταν άλλη ώρα, αλλά επειδή είναι ο συνεργάτης ο οποίος τρέχει έξω και περιμένει με τους καλεσμένους του στην πόλη, σε εξωτερικό σημείο, πραγματικά δεν θέλω να ξερασταλιάζουν, και είναι επίσης ένα σημαντικό ζήτημα. Όμως θα σας ρωτήσω ένα ζήτημα το οποίο έχει έρθει στο επίκεντρο με ρεπορτάζ των παραπολιτικών Κρήτης, είναι τα ψόφια τροκτικά και η τραγική κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει το κτίριο της Φιλαρμονικής, που κρυφά με την φράση «σας παρακαλούμε όμως μην πείτε ότι σας το είπαμε εμείς», μας παίρνουν τηλέφωνο και μας λένε «δεν πάει άλλο». Ναι, το «δεν πάει άλλο» εμείς το έχουμε πει 3 χρόνια. Ναι, επίσημα. Επίσημα, ναι, με τον πιο θεσμικό τρόπο. Ναι. Απλά ο τρόπος που λειτουργεί η δημοτική αρχή, η παρούσα δημοτική αρχή, είναι μόνο εάν εσείς
τα μέσα μαζικής επικοινωνίας ή κάποιος δημότης ο οποίος έχει τη δυνατότητα να παρέμβει δημόσια αρχίσει και ανοίγει ένα θέμα σε δημόσια βάση. Λοιπόν, εμείς με το θεσμικό τρόπο που λειτουργούμε προφανώς δεν ενοχλεί τη δημοτική αρχή. Και όχι μόνο εμείς. Όχι μόνο εμείς, διότι και οι υπάλληλοι της Φιλαρμονικής, ο προϊστάμενος του αυτοτελούς γραφείου, έχει κάνει 5 υπηρεσιακά σημειώματα. Τι πιο θεσμικό από το να ενημερώσεις τους ανώτερους σου, είτε είναι πολιτικό προσωπικό αυτό, είτε υπαλληλικό προσωπικό, ότι υπάρχει πρόβλημα και στη λειτουργία και στην δομή του το οργανόγραμμα του αυτοτελούς γραφείου και στα κτηριακά, στις υποδομές. Δεν θέλω να πω πάλι τι αξία και τι υπεραξία δίνει στο Δήμο μας η Φιλαρμονική. Το έχω πει πολλές φορές, έχει νομίζω έχει καταγραφεί. Ο Ρεθυμιώτης, πάμε να την κλείσουμε. Διακόπτω. Ο Ηρακλειώτης και ο Χανιώτης που πέρναγε ψάχνοντας πάρκινγκ ή μαζί με τα παιδιά του βόλτα πριν και κατά τη διάρκεια και μετά το καρναβάλι τη βόλτα του και έβλεπε αυτή την εικόνα της Φιλαρμονικής, γύρναγε το κεφάλι του από την άλλη πλευρά του δρόμου. Ναι, να φανταστείτε τι εικόνα βλέπουν τα παιδιά που είναι μέσα και οι εργαζόμενοι στη Φιλαρμονική. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχει γίνει τη Φιλαρμονική είναι πραγματικά ξεπερνάει κάθε όριο ανοχής και διαφορίας. 3 χρόνια οχλήσεις, 3 χρόνια υπηρεσιακά σημειώματα. Χτες στο Δημοτικό Συμβούλιο, μάλλον Τετάρτης, γιατί ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία, ήρθε ένα πρωτόκολλο παραλαβής, προσέξτε, ενός έργου το οποίο έγινε το 2016, συντήρησης της στέγης της Φιλαρμονικής. Αξία προϋπολογισμός το έργο 24.000 ευρώ αν θυμάμαι καλά συν ΦΠΑ. Λοιπόν, τολμήσαμε να διατυπώσουμε την άποψη ότι από τη στιγμή που σήμερα που μιλάμε φαίνεται ότι το κτίριο έχει πολύ σοβαρά προβλήματα ακόμα και στατικής επάρκειας, είπαμε ότι αυτά τα χρήματα εάν είχε ξεκινήσει δημοτική αρχή από το 2014 που εμείς είχαμε θέσει το θέμα της Φιλαρμονικής και είχαμε πάρει διαβεβαιώσεις τότε ότι ναι, το βλέπουμε ότι έχει πρόβλημα, ότι έχει επιταχυνθεί τεχνική απαξίωση του κτηρίου, με γεωμετρική πρόοδο έπεφτε κατηγορία επιτελεστικότητας στο κτίριο. Τι θα κάνετε? Θα βάλουμε στο τεχνικό πρόγραμμα επισκευή του κτηρίου. Λοιπόν, περάσαν τα χρόνια, φτάσαμε να κάνουμε μια επισκευή το 2016 η οποία είχε κριθεί κατεπίγουσα τότε διότι έμπαινα νερά από τη στέγη. Σήμερα που παραλαμβάνεται αυτό το έργο, προσέξτε, είναι τρομερή ειρωνία, σήμερα που παραλαμβάνεται αυτό το έργο έχει στην επικαιρότητα επικρατεί πλέον και είναι κοινός τόπος ότι το σύνολο του κτηρίου χρειάζεται μαζική ανακαίνιση και επισκευή. Αυτό όμως είναι μια παραδοχή και μια διαπίστωση από το 2014. Τι είπαμε λοιπόν το αυτονόητο? Γιατί να πετάμε τα χρήματα αυτά και δεν ξεκινάτε να κάνουμε αυτό το οποίο χρειάζεται το κτίριο? Ήδη έχουμε βγάλει κονδύλι, έχει δεσμευτεί ποσό στον προϋπολογισμό του νομικού προσώπου 100.000 ευρώ από το 2016 και δεν έχει γίνει τίποτα. Απολύτως τίποτα. Και μέσα σε αυτό το πανικό των δημοσιευμάτων, επιστολών μιας οικογένειας που το παιδί της φυτά στη Φιλαρμονική, μέσα σε όλο αυτό την κινητικότητα που δημιουργήθηκε, λαμβάνεται εκτός ημερησίας μία απόφαση από το Διοικητικό Συμβούλιο του Νομικού Προσώπου για μετεγκατάσταση των τμήματων, των μουσικών τμήματων της Φιλαρμονικής, για μετεγκατάσταση του Δημοτικού Οδείου 2 μήνες νωρίτερα, και φτάνουμε σήμερα χωρίς να έχουμε μελετητή, χωρίς να έχουμε μελέτη, χωρίς να έχουμε χρονοδιάγραμμα να θέλουμε να μετεγκαταστήσουμε τη Φιλαρμονική, και κάνουμε και ένα άλλο απίστευτο λάθος. Αντί να πάρουμε τη Φιλαρμονική και να την πάμε στο μουσικό γυμνάσιο, που πάρα πολλά από τα παιδιά 10-12 μαθητές της Φιλαρμονικής φοιτούν και στο μουσικό γυμνάσιο. Έχουμε και κοινά παιδιά δηλαδή. Άρα είναι οικείο το περιβάλλον. Εξυπηρετεί, γιατί είναι δομημένο το κτίριο να μπορεί να παρέχει τέτοια εκπαίδευση. Λοιπόν, αντί να πάμε τη Φιλαρμονική εκεί, πήγαμε το Δημοτικό Οδείο και ψάχνουμε τώρα, γιατί πλέον πρέπει να σταματήσω το πρώτο
πληθυντικό, διότι δεν έχουμε καμία ευθύνη, γιατί τα έχουμε πει στον χρόνο που έπρεπε να τα πούμε και με τον τρόπο που έπρεπε να τα πούμε. Ψάχνουν λοιπόν να βρουν κτίριο να μετεκαταστήσουν τα τμήματα της Φιλαρμονικής. Και πού καταλήξανε? Να πάνε τη Φιλαρμονική στο 13ο. Και αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει συζήτηση. Δεν έχει ακολουθηθεί η διαδικασία που έπρεπε να έχει ακολουθηθεί με το 44-12 για να οριστεί μελέτη της. Πάνε να κάνουν αλχημίες με ορισμό μέσω τηλεφώνου μελετητή, τον οποίο δεν έχω καμία ιδέα πώς με νόμιμο τρόπο θα τον πληρώσουν. Δεν μπορούν πάντως τον τρόπο που επιλέγουν. Όχι, πρέπει να αρχίσουμε να τα λέμε πλέον. Έτσι, η ανοχή έχει τελειώσει. Δεν γνωρίζω με ποιο τρόπο θα τον πληρώσουν. Είναι από ό,τι φαίνεται η συνήθις πρακτική τους με τις απευθείας αναθέσεις και τις πληρωμές με καραμπόλες και σπόντες. Πώς καταλήγει να πληρωθεί ένας μελετητής, θα το δούμε. Δεν έχουμε χρονοδιάγραμμα, ούτε πότε θα τελειώσει η μελέτη, ούτε τι θα βγάλει η μελέτη ως επισκευές και έργα, ούτε χρονοδιάγραμμα, ούτε δέσμευση ότι θα επιστρέψει η Φιλαρμονική και το Δημοτικό Οδείο στο φυσικό της χώρο. Καμία δέσμευση. Όλο το θέμα της Φιλαρμονικής μου θυμίζει λίγο αυτό που λέγανε πάρα πολύ αστεία πριν λίγες μέρες για τον ανασχηματισμό του ΣΥΡΙΖΑ. Ότι λέει, μαμά, τι είναι ανασχηματισμός? Λέει, είναι όταν ένα παιδί μου μπάζει το σπίτι μας νερά και εμείς μετακινούμε τον καναπέ. Αυτό μου θυμίζει. Ακριβώς. Αυτό μου θυμίζει. Ακριβώς. Δηλαδή, δεν είναι η κοινή λογική. Θέλει το κτίριο, έπρεπε να έχει αρχίσει να επιδιορθώνεται βήμα-βήμα, κομμάτι-κομμάτι, τμήμα-τμήμα, πριν φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Και όταν είμαι στην κεφαλή, στο τιμόνι μιας δημοτικής ομάδας και αφήνω κάτι, εγώ που σαν επαγγελματίας θα αφήσω ένα ρεπορτάζ για αύριο, ξέρω θα μαζί με τα τρία που θα έχω αύριο, θα έχω και το χθεσινό. Άρα τέσσερα. Το βρίσκω μπροστά μου. Το ξέρω ότι θα συσσωρευτεί, ότι θα μαζευτεί, άρα πρέπει να το διαχειριστώ, να το αντιμετωπίσω. Ναι, αλλά εδώ, Παντελή, μιλάμε για κτίρια. Και ξαναλέω. Ναι, αλλά ένα κτίριο το οποίο συμβολίζει τον πολιτισμό, την παιδεία, συμβολίζει πολλά πράγματα. Ναι, αλλά όταν επισκευάσαι ένα κτίριο το 2014 και το αφήνεις και το πιάνεις το 2018 και με τον τρόπο που το πιάνεις και το βάζεις στο σχεδιασμό σου, η τεχνική απαξίωση του κτιρίου αυτά τα 4 χρόνια θα απαιτήσει πολύ μεγαλύτερο ποσό και κόστος. Προφανώς. Γι' αυτό είπα κομμάτι. Πέραν της ταλαιπωρίας που έχουν υποστεί τα παιδιά, πέραν της ταλαιπωρίας που έχουν υποστεί οι εκπαιδευτικοί, που είναι το σημαντικότερο ίσως κομμάτι, υπάρχει και το οικονομικό. Το κτίριο αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ δυσμενέστερη κατάσταση τεχνικά, κρίνοντάς το, από αυτή που βρισκόταν το 2014. Ναι, γιατί έχουν και τα χρήματα που έπεσαν στο κτίριο το 2016 στην ουσία είναι άχρηστα. Υπόθηκαν και άλλες ανακρίβειες στη συζήτηση αυτή, οι οποίες να υποθέσω ότι δεν έγιναν εσκεμμένα, αλλά λόγω άγνοιας του αντικειμένου. Δηλαδή ότι προκειμένου να γίνει ο στατικός έλεγχος πρέπει να αποκαλυφθούν τα φέροντα στοιχεία του κτιρίου κτλ. Υπάρχουν μέθοδοι που θα μπορούσαν να αποφευχθεί αυτό. Επίσης, εδώ νομίζω σήμερα το πρωί με πληροφόρησαν ότι ο μελετητής που έχει τηλεφωνικά ανατεθεί, που είναι έγκριτος συνάδελφος, έτσι, τηλεφωνικά όμως του ανατέθηκε αυτή η μελέτη μετά όλη αυτή την ιστορία, είπε στον team, νομίζω μιλώντας το πρωί σήμερα, όπως μεταφέρθηκε, ότι μπορεί και η επισκευή του κτιρίου να γίνει τηματικά αν θέλουμε. Εγώ δεν είμαι αυτής της λογικής, είμαι όμως της λογικής ότι αποτυπώνουμε, μελετάμε, διαστασιολογούμε, κοστολογούμε και όταν είμαστε σε αυτή τη φάση μετεγκατεστούμε τα τμήματα, μπαίνουμε, ολοκληρώνουμε το έργο και επιστρέφει στους φυσικούς χρήστες το κτίριο στην κατάσταση λειτουργικότητας που αξίζει και στην κοινωνία και στα παιδιά. Μάλιστα. Να βάλουμε μια τελεία, γιατί πραγματικά είναι και 27, θα με δείρεις, το ξέρω. Κύριε Νίνο, εδώ είμαστε. Θα χρειαστεί και θα παραστεί ανάγκη. Παντελή, αρχίζω και αισθανόμαστε με κάθε φορά που έρχομαι. Ηχολήπτης. Όχι, απλά είναι τα διαλύματά μας και τέταρτο και είναι και 27. Αλλά τα ζητήματα που συζητάμε δεν παίρνουν ψαλίδι. Μιλάμε τώρα για πράγματα τα οποία μας απασχολούν σε καθημερινή βάση. Με τη δόμηση και την κατασκευή, πόσα χρόνια ασχολείστε, για να περάσουμε και σε κάτι παραπολιτικό? Εσύ ως 22. Είστε σε μια εποχή που ασχολείστε και με τη δόμηση και την κατασκευή του νέου ψηφοδελτίου σας. Καλό. Λοιπόν, είμαστε περίπου 1,5 χρόνο πριν τις αυτοδιοικητικές εκλογές του 19, σύμφωνα με τις τελευταίες διαρροές. Πρώτα ο Θεός. Από το Υπουργείο. Πρώτα ο Θεός πάντα. Λοιπόν, το μόνο που
με απασχολεί και εύχομαι και σε όλους όσοι ασχολούνται, σε όλους ανεξαιρέτως, με την αυτοδιοίκηση, είναι να έχουμε την υγεία μας. Βέβαια. Το οποίο είναι νομίζω το πρώτο. Και από εκεί και πέρα, ναι, έχουμε ξεκινήσει συζητήσεις με την κοινωνία. Πάνε πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος με αυτό το οποίο έχω ως feedback, ως επιστροφή. Και σιγά σιγά, μήνα με το μήνα, εβδομάδα με τη εβδομάδα, θα χτίσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να το θέσουμε στην κρίση του ερεθεμιωτών. Βεβαίως, γι' αυτό ρώτησα και εγώ. Να ευχαριστήσουμε τον επικεφαλή της Μίζωνος Αντιπολίτευσης Ρέθυμνο Αξίζης, τον Θοδωρή τον Ίνο. Νομίζω ότι θα είναι διαρκείς οι ανάγκες και θα υλοποιήσουμε και αυτό που μας λέτε, να αρχίσουμε την επικοινωνία και με τις άλλες αντιπολιτευτικές παρατάξεις. Θα είναι μεγάλη μας χαρά, γιατί όσο πιο διευρυμένη εικόνα αποκτάμε από τις συνεντεύξεις, τόσο καλύτερη εντύπωση και επίγνωση της κατάστασης αποκτάμε και εμείς. Ήταν ούτως ή άλλως στα σχέδια και στα πλάνα μας και στο χρονοδιαγραμμά μας. Πραγματικά καλή δύναμη, γιατί είναι κρυφό μυστικό και στο Ρέθυμνο και στα Χανιά και στο Ηράκλειο ότι ο Δήμος Ρεθύμνου περνάει δύσκολα. Έχει μπει σε μια κόκκινη περίοδο και θέλει και ψυχραιμία και καθαρό μυαλό και δεύτερη σκέψη και την αρετή της εγκράτειας και της, του ότι μιλάω όταν θεωρώ ότι είναι σωστό και ότι είμαι σίγουρος ότι αυτό που έχω να πω θα κάνει μόνο καλό. Λοιπόν, βάζουμε μια τελεία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάμε σε διαφημίσεις. Μην λείψει κανείς από τη συνέχεια σε μια επιτόπου αυτοψία που κάνουμε με τον Νίκο τον Ευεσιώτη και τον ιδιοκτήτη τουριστικού καταστήματος, τον Νίκο τον Καφάτο, στον Πηγιανό Κάμπο. Σε μια εβδομάδα ανοίγουν τα ξενοδοχεία, αλλά παρόλα αυτά οι καταστηματάρχες και οι ξενοδόχοι κάνουν το σταυρό τους για να τη βγάλουν στον Πηγιανό Κάμπο, στον Αδελιανό Κάμπο και φέτος οι τουρίστες καθαροί. Δεν μιλάμε τυχαία, δεν μιλάμε στο βρόντο, μιλάμε με έναν ιδιοκτήτη τουριστικού καταστήματος που στο σημείο που είναι άφτιαχτοι οι δρόμοι σε ένα κακό χάλι